Γεια σας αγαπημένες μου, τι κάνετε, πώς είστε? Ελπίζω να είστε όλες καλά. Σήμερα έχω σκεφτεί να δούμε μαζί ένα φθινοπορεινό μακιγιάζ, μιας και ο καιρός είναι χάλια, βρέχει, έχει αέρα και είναι Ιανουάριος, οπότε είμαστε στα μέσα του χειμώνα και ταιριάζει πολύ να κάνουμε ένα φθινοπορεινό μακιγιάζ που να βασίζεται στα χρώματα του καφέ. Θα ξεκινήσω με τη βάση μου, το Me Perfect Cover BB Cream της Misa. Θα βάλω λίγο στο κάθε σημείο του προσώπου μου. Θα βάλω από δίπλα το make-up της VC. Αυτό που σας δείχνω το μακιγιάζ είναι για λιπαρά εξυπηρετικά δέρματα, γιατί το δικό μου βγάζει συνέχεια λιπαρότητα, οπότε έχω καταλήξει σε αυτά τα προϊόντα. Αυτό το VC είναι φοβερό και έχει και την κάλυψη που θέλω, αλλά δεν μου βγάζει και λιπαρότητα, ούτε προκαλεί εξάρτηση στο δέρμα μου, γιατί έχω αρκετή ευαισθησία και βγάζω πάρα πολύ εύκολα καινούργια σπυράκια. Φαίνεται για τα σημάδια μου άλλωστε. Αυτό το έχω βγάλει γιατί μετά από ζεστό μπάνιο που έχουν ανοίξει οι πόροι, χρησιμοποιούσα πετσέτες για να σκουπιστώ και συνειδητοποίησα ότι μάλλον έφυγε αυτό που έβγαζε τα σπιτιά και τώρα τελευταία έχω ξεκινήσει και σκουπίζω το πρόσωπό μου με χαρτί. Οπότε κάπως έχει ηρεμήσει η κατάσταση και αυτά είναι απλά σημάδια. Έχουν κάπως θεραπευτεί. Πάμε τώρα να το απλώσουμε. Αν και μου αρέσει να απλώνω το make-up με το χέρι, δεν θα το κάνω γιατί όταν βάζεις τα χέρια στο πρόσωπο είναι σαν να βάζεις και λιπαρότητα μαζί. Φαίνεται αρκετά άσπρο τώρα το make-up μου, αλλά θα φτιάξει. Μόλις το απλώσουμε θα είναι λιγάκι πιο φυσικό. Το απλώνουμε καλά στο πρόσωπό μας. Να προσέχετε να τραβάτε το make-up μέχρι τις άκρες του προσώπου, μέχρι τη γρίζερα των μαλλιών, για να μην φαίνεται η διαφορά του χρώματος. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι εγώ πλέον προτιμώ να ψωνίζω από το ίντερνετ. Γενικά τα ρούχα και πλέον έχω αρχίσει να ψωνίζω και καλλιτικά, γιατί βαριέμαι να πηγαίνω στα φυσικά καταστήματα και να με ζαλίζουν να πάρω κάτι άλλο από αυτό που θέλω.
Οπότε παίρνω ό,τι μου έρθει από το ίντερνετ και τελειώνει η υπόθεση. Και αυτός είναι ο λόγος που δεν είναι και ακριβώς σαν το να τσεπιδερνίδα το make-up. Δεν ξέρω αν το έχετε πάθει κι εσείς, αλλά εγώ παλιότερα διασκέδαζα να πηγαίνω να ψωνίζω στα μαγαζιά, αλλά όσο περνάνε τα χρόνια δεν ξέρω τι φταίει. Έχει αρχίσει να με κουράζει αυτό το χόμπι. Και κατέληξα στο ότι μου αρέσει περισσότερο να ψωνίζω από το ίντερνετ. Ξέρω, μόλις πέρασα τα 30, σαν να πάρει έτσι ρε παιδί μου, σαν να βαρέθηκα κάποια πράγματα που έκανα σε πιο μικρή ηλικία. Σαν να μου φύγε χαρά, δεν ξέρω. Ενθουσιασμός. Ξέρω, το έχετε πάθει κι εσείς αυτό. Νομίζω ότι έχει απλωθεί αρκετά καλά τώρα. Αυτά τα πινέλα που χρησιμοποιώ τα είχα πάρει στο Lidl. Αλλά είναι καλά γενικά, με έχουν βολέψει. Χρειάζομαι επειγόντως concealer, γιατί βλέπετε εδώ πως είναι μαύρος κύκλος. Υπάρχει μια πολύ χάλια κατάσταση. Θα βάλουμε το λίγο εδώ στις ρητίδες. Θα κάνω λίγο πιο ταμποναριστά εδώ στα μάτια. Και να μην σκουπίσω το προϊόν, αλλά να το βοηθήσω να κάτσει σωστά και να απορροφηθεί. Και στο βλέφαρο βάζω αρκετή λιπαρότητα. Δηλαδή, άμα βάλω το concealer και το αφήσω έτσι, θα μου κάνει μια γραμμή εδώ. Θα σπάσει αμέσως. Δεν ξέρω αν το παθαίνεις κι εσύ αυτό, πώς το αντιμετωπίζεις, αλλά εγώ του βάζω αναγκαστικά πούδρα από πάνω για να σταθεροποιηθεί. Αυτή η παλέτα με έχει βολέψει πάρα πολύ από Technique. Είναι από τις αγαπημένες μου. Και θα χρησιμοποιήσω αυτήν εδώ, την είναι αρκετά ανοιχτή, την περιοχή των ματιών. Γενικά η βάση για ένα όμορφο μακιγιάζ είναι να έχεις ενυδατώσει καλά το πρόσωπό σου πριν, για να κάτσουν ωραία τα προϊόντα που θα βάλεις πάνω. Και να μην δείχνουν έτσι πολύ ξένα και έντονα, να μην φαίνεται πάρα πολύ ότι φοράς make-up.
θα θέλω την ίδια απόφαση. Και σε αυτή τη στιγμή που βγάζω λιπαρότητα. Το που σου δείχνει είναι ένα απλό μακιγιάζ, δεν χρειάζεται να έχεις τίποτα τρομερές γνώσεις. Πάνω στο μακιγιάζ είναι ένα μακιγιάζ που το κάνεις γρήγορα, χωρίς πολλά προϊόντα, χωρίς πάρα πολλά χρήματα, να διαθέτεις τα καλλιτικά, οικονομικό και εύκολο για όλες. Ακόμα και για όσους δεν έχουν πολύ ασχοληθεί με το μακιγιάζ. Για να κάνουμε το φθινοπορεινό look θα χρησιμοποιήσουμε αποχρώσεις περισσότερο του καφέ. Θα ξεκινήσω με τα φρύδια μου με αυτό το eyebrow gel της Essence. Και με αυτό το πινελάκι που είναι έτσι ωραίο. Θα φτιάξω λίγο το σχήμα τους και θα τους δώσω λίγο ένταση. Το έντονο φρύδι κάνει το look πιο επιβλητικό, το βλέμμα πιο έντονο και είναι βασικό χαρακτηριστικό του προσώπου. Καθεμία τα φτιάχνει όπως της αρέσει. Και εγώ κάποιες φορές τα κάνω πιο διακριτικά, πιο έντονα. Γενικά δεν ακολουθώ και τις τάσεις της εποχής. Κάνω ό,τι μου αρέσει. Θα τα χτενίσω λίγο με αυτό το βουτσάκι. Και θα βάλω και λίγο μασκαρίτσα. Και αυτό με έχει βολέψει πάρα πολύ από NYX. Είναι τρομερό.
έχει μέσα σαν τρικούλες κάπως. Κάνει το φρύδι πιο πυκνό, πιο καλά σχηματισμένο. Πώς σας φαίνεται? Μήπως έχω γίνει λίγο σαν τον Μπάραμπα. Εσάς σας αρέσουν τα πιο έντονα φρύδια ή τα πιο διαφορετικά? Εγώ βέβαια δεν έχω και σχεδόν καθόλου φρύδι, γιατί έχω αραιές τρίχες. Δεν έχει καθόλου χρώμα το φρύδι μου, γιατί είναι και προς το ξανθό σκούρο και δεν φαίνεται τόσο. Λοιπόν, συνέχεια θα προχωρήσω με τις σκιές των ματιών, όπου θα βάλω καφέ αποχρώσεις. Χρησιμοποιήσω αυτές τις παλέτες που σας είχα δείξει στο προηγούμενο βίντεο που είχα παραγγείλει από Temu. Για να δούμε πώς θα φαίνονται. Θα βάλω σαν βάση αυτήν εδώ πέρα την μπέζ. Σε όλο το μάτι από πάνω. Ωραία. Θα βάλω μία σκούρα καφέ σκιά. Αυτήν θα λέω. Ή αυτήν. Εδώ στην άκρη του ματιού. Και θα φτιάξω μία γωνία για να μου σηκώνει λίγο το μάτι. Μου τη στάλω. Εντάξει, μέχρι στιγμής
καλές φαίνονται αυτές οι σκιές και απλώνονται σχετικά εύκολα και έχουν απόδοση, βγάζουν ένα χρώμα. Πάρω και με ένα πιο χοντρό λιπινέλο. Να το κάνω λίγο πιο smooth. Όταν μου έχει πέσει κάτω. Και μέσα, εδώ στην μέσα γωνία του ματιού θα βάλω ένα πιο ανοιχτό μπέζ καφέ. Θα βάλω αυτό εδώ, ας πούμε. Και στη μέση θα βάλω ένα πάλι λίγο πιο σκούρο. Και από την σκούρα σκιά που έβαλα στην άκρη θα βάλω και λίγο από κάτω το μάτι. Εδώ κάτω το φρύδι θα βάλω μια ανοιχτή σκιά. Και έτσι γίνεται λίγο πιο
ομοιόμορφο το look, πιο φυσικό. Αλλά θέλω να βάλω και κάτι έτσι λίγο να γελίσει. Οπότε θα πάρω αυτήν την παλέτα, μια άλλη που έχει εδώ κάποιες πιο γελιστερέσκες. Και θα βάλω αυτήν εδώ. Και την πιο ανοιχτή. Θα την βάλω εδώ μπροστά. Γενικά δεν έχω σπουδάσει κάτι σε μακιγιάζ. Απλά μου αρέσει να πειραματίζομαι και να δοκιμάζω. Έτσι κι αλλιώς πάνω κάτω όλες κάνουμε ένα μακιγιάζ. Χωρίς να έχουμε σπουδάσει μακιγιάζ. Φιλάει για το καφέ μου. Θα φτιάξω λίγο εδώ τις γωνίες. Με λίγο κονσίλερ. Θα σβήσω έτσι ότι έχει πέσει από κάτω. Ωραία. Και μάσκαρα. Αυτή είναι από Sephora. Η καφέ απόχρωση. Πάμε να βάλουμε την μάσκαρα με έναν διαφορετικό τρόπο. Γιατί με τον παραδοσιακό που κάνουμε έτσι, εγώ γίνομαι χάλια. Λερώνω όλο το μακιγιάζ από πίσω. Οπότε έχω πάρει αυτό το εξαρτηματάκι. Μπορεί από Jumbo να το έχω πάρει. Και το βάζω από πίσω. Έτσι δεν λερώνομαι. Είδατε τι ωραία.
Και θα συνεχίσω αργότερα με και άλλη στρεσομάσκαρα. Να στεγνώσει λίγο αυτή που έχω βάλει για να συνεχίσω με αυτό το αιτιστικό συνήθεια να βάζουμε έτσι πολύ μάσκαρα. Είχε λίγο νεράκι, δεν ξέρω, δεν σας έλεγα που είναι πάρα πολύ νερά. Λοιπόν, συνεχίσουμε με λίγο contouring, το γνωστό. Θα χρησιμοποιήσω πάλι αυτή την παλέτα, αυτές τις καφέ αποχρώσεις, με ένα πινελάκι. Και αυτή η παλέτα είναι από τις αγαπημένες μου. Με έχει βολέψει πάρα πολύ και κρατάει το αποτέλεσμά της στο πρόσωπο. Δεν έχω λιπαρό δέρμα, δεν βγαίνει δηλαδή πάνω από αυτές τις πούδρες. Το βάλω έτσι λίγο γύρω-γύρω. Να δημιουργήσω μια σκιά στο πρόσωπό μου. Θα βάλουμε και εδώ από κάτω να φαίνεται πιο καλοσχηματισμένα τα σχήματα του προσώπου μας. Πάρουμε και λίγο σε αυτή την φανταστική μύτη. Να την κάνουμε λίγο πιο στενόμετρη. Από Θεός τραγουδί. Ωραία. Μέσα θα βάλω μια πιο ανοιχτή, αυτήν εδώ θα βάλω. Και θα βάλω και από το πλάι. Θα συνεχίσουμε την απόχρωση αυτή την αρχική.
έξοδα γονείς στο πρόσωπό μου. Πάλι καλύτερα εδώ. Έτσι μου ήρθε τώρα, δεν ξέρω. Δεν δούμε πώς θα φαίνεται. Και μετά θα βάλω ρούζ, θα χρησιμοποιήσω αυτή την παλέτα που είχα πάρει πάλι από το Temu. Αν θέλετε ψάξτε το βίντεο μου με το unboxing που είχα κάνει. Και τώρα από όλες αυτές θα χρησιμοποιήσω τη πιο ροζ. Υπόχρωση που είναι αυτή εδώ. Θα τη βάλω λίγο εδώ. Μου φάνηκε ότι έχουν ένα αρωματάκι ελαφρύ. Φρουτένιο. Δεν μου φάνηκε. Και θα το βάλω τώρα αυτό εδώ από πάνω από αυτή τη καφέ γραμμή που έχω κάνει. Θα το κάνω λίγο πιο φυσικό. Πάμε να βάλουμε λίγη μάσκαρα ακόμα. Εγώ βάζω από πάνω, αλλά έχει πάει λίγο από κάτω. Δεν με χαλάει όμως. Έχω και λίγο μοιοπία. Βέβαια συνήθως φοράω τα γυαλιά μου. Και να το δούμε και με γυαλιά. Και τέλος θα ολοκληρώσω αυτό το φθινοπορεινό look με ένα καφέ κραγιόν, μια καφέ απόχρωση. Και αυτό είναι από τις οικονομικές επιλογές που σας είχα δείξει από Temu. Είναι σε pocket size, είναι μικρούλι. Δεν το βγάζω έξω από τα χείλη μου γιατί
Δεν μου αρέσει το αποτέλεσμα να φαίνεται το χείλη βασαλιμένα με κραγιόν πάνω από τη γραμμή. Μου φαίνεται λίγο αναισθητικό. Αφού ήδη αν γεμίσουμε το χείλη μας με ένα χρώμα φαίνεται μεγαλύτερο. Δεν χρειάζεται να τα μεγαλώνει. Παλιά θα το άφηνα έτσι. Μόνο με την εφαρμογή του πινελάκι που έχει το... Αλλά τον τελευταίο καιρό μου αρέσει να χρησιμοποιώ και το πινελάκι, να το κάνω λίγο πιο φυσικό, πιο ομοιόμορφο. Εμένα μου αρέσει πολύ έτσι πως κάτι στα χείλη, είναι ανάλαφρο βουτυρένιο. Νιώθω το χείλη μου είναι υδατωμένο αρκετά. Πολύ ωραία. Και άμα θέλεις μπορείς να βάλεις και λίγο λάμψη. Οπότε, αγαπημένες μου, αυτό είναι το φθινοπορεινό look που θεωρώ ότι ταιριάζει στο χειμωνιάτικο τοπίο που έχουμε έξω. Μπορείς να το φορέσεις για να πας μια βόλτα για ψώνια, πιεις ένα καφέ. Ακόμα και να πας στη δουλειά σου, αν επιλέγεις να βάφεσαι. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο μου. Πατήστε ένα like και κάντε εγγραφή για να μην χάνετε τα βίντεο μακιγιάζ που θα σας δείξω και θα κάνουμε μαζί. Φιλάκια πολλά!